Γεια σας, είμαστε εδώ στο Minecraft και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Θα δούμε στον κόσμο μου, λέγεται το ΙΦΑ 2.9 από το σχέδιο Β. Λοιπόν, σήμερα θα δείξω, περιμένετε λίγο, να κάνω και κάτι. Το έχω βάλει με ζωές. Σήμερα θα σας δείξω πως να μην το κάνετε με ζωές. Πρώτα, πατάτε αυτό. Μετά, γράφετε game mode 1. Τώρα, καλά αυτά. Με πως κόψω τα κεφάλια. Και μετά πατάμε enter. Και τότε δεν έχει. Και όταν δεν έχουμε ζωές, πατάμε κατευθείαν το in και να βγάζει οτιδήποτε θέλουμε να πάρουμε εδώ. Θα σας δείξω τώρα και κάτι άλλο. Θα πάμε λίγο στη μάχη. Τώρα, για να είναι... για να το κάνω όμορφο το τέτοιο, θα μου βάλω μια τέλεια στολή. Μετά θα πάρω ένα πανέμορφο διαμαντένιο σπίτι. Λοιπόν, μετά για να κάνω και καμιά μαγιά. Τώρα θα ψάξετε, θα το κάνετε να μην έχετε ζωή και θα ψάξετε ένα μπλοκ, όχι μπλοκ, κάπως αυτό, το τραπέζι μαγέματος. Μετά ξαναπατάμε το ή, φεύγει. Λοιπόν, πάτε στο τραπέζι μαγέματος, το βάζετε κάτω, λοιπόν, και τραβάτε κάποια όπλα σας εκεί πέρα και όποιο έχει το πιο δυνατό, ναι, έχει 5, 4 και 1. Εγώ πατάω το 6 για να είναι πιο δυνατό. Έχει το σπαθί μου τώρα, έκανε δύναμη χτυπήματος και να αποθεί. Τώρα θα κάνεις τα ίδια με τα άλλα. Τώρα λίγο... Και το κάθε ένα κάνει διαφορετική δουλειά. Μέχρι που να είσαι ανίκητος και είναι πολύ καλό για όποιον θέλει. Τώρα διαλέγετε όπως θέλετε. Εγώ διαλέγω το μέσα. Μετά παίρνουμε αυτό. Και είμαστε έτοιμοι. Οπα. Συγγνώμη. Μετά, ναι, αφήνουμε το τραπέζι μαγέματος εδώ. Και πάμε να... Λοιπόν, πατάτε το «η» για να, όταν δεν έχετε ζωές, το βάζετε, πατάτε αυτό εδώ, το θέματα επιβίωσης. Και μπορείς να βάλεις τα κράνη σου και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, για την ώρα θα το βάλω εδώ και άμα θέλετε κάντε like ή και τέτοια. Θα σας δω